Πότε ένας καρχαρίας ετοιμάζεται να επιτεθεί? Θα το μάθουμε σήμερα. Στο προηγούμενο βίντεο είδαμε και μάθαμε τι πρέπει να κάνουμε όσο βρισκόμαστε στο νερό για να αποφύγουμε κάποια συνάντηση με έναν καρχαρία. Αλλά και τι πρέπει να κάνουμε σε περίπτωση επίθεσης. Πάμε τώρα να δούμε τη συμπεριφορά των καρχαριών ώστε να μάθουμε αυτά τα ζώα για να μην πανικοβαλόμαστε, αλλά και πότε χρειάζεται να ανησυχήσουμε. Οι μελέτες τόσων χρόνων έδειξαν ότι μπορούμε να δούμε σημάδια συμπεριφοράς πάνω στους καρχαρίες και να τα αναγνωρίζουμε με σχεδόν απόλυτη βεβαιότητα και είναι και κάτι που μπορεί να μας γλιτώσει από περιπέτειες. Φυσικά πρέπει να κατανοήσουμε ότι η συμπεριφορά των άγριων ζώων, όλων, είναι στην ουσία ένας από τους τρόπους επικοινωνίας τους. Για παράδειγμα, οι καρχαρίες έχουν τον δικό τους τρόπο να επικοινωνούν μεταξύ τους. Άλλους τους γνωρίζουμε, ενώ άλλους τους μαθαίνουμε τώρα. Κάπου όμως χρειάζεται να επικοινωνήσουν και με άλλα είδη, όπως ο άνθρωπος. Να μας πούνε, φιλαράκο, αυτή η περιοχή είναι δική μου και εσύ είσαι ξένος. Δεν είσαι καν θαλάσσιος οργανισμός. Ή να μας πούνε, μην ανησυχείς, απλά ήρθα να δω τι είσαι. Και ναι, είμαστε σε θέση πλέον να γνωρίζουμε πότε ένας καρχαρίας είναι ήρεμος και δεν θα επιτεθεί, όπως γνωρίζουμε πια το πότε νιώθει άβολα ή πότε νιώθει ότι απειλείται. Σίγουρα, αν κάνουμε κατάδυση με εξοπλισμό, είναι πολύ πιο εύκολο να διακρίνουμε τη συμπεριφορά του. Αν κολυμπάνε απλά στη θάλασσα όμως, τότε δυσκολεύουν τα πράγματα ως προς την αναγνώριση τόσο του είδους όσο και της συμπεριφοράς του. Για να κατανοήσουμε καλύτερα τη συμπεριφορά τους απέναντι στον άνθρωπο, μπορούμε να τη χωρίσουμε σε 4 βασικές κατηγορίες. Μάλιστα, πρόσφατα η Merman Conservation Expeditions δημοσίευσε έναν πολύ χρήσιμο πίνακα με τις 4 βασικές κατηγορίες συμπεριφοράς. Ήρεμη συμπεριφορά, ερευνητική συμπεριφορά, αμυντική συμπεριφορά επικράτειας και επιθετική συμπεριφορά. Η συντριπτική πλειοψηφία των επαφών μεταξύ καρχαριών και ανθρώπων είναι ειρηνικές. Πολλά είδη καρχαριών αποφεύγουν τον άνθρωπο ή απλώς αδιαφορούν για την παρουσία του. Οι καταδύσεις με καρχαρίες σε διάφορες περιοχές του κόσμου αποδεικνύουν ότι οι καρχαρίες μπορούν να συνυπάρχουν με δίτες χωρίς να δείχνουν επιθετικότητα. Έτσι λοιπόν, κατά την ήρεμη συμπεριφορά, οι καρχαρίες κολυμπούν σταθερά και με ομαλές κινήσεις. Δεν αλλάζουν κατεύθυνση απότομα και κρατούν σταθερή απόσταση από τους ανθρώπους. Αν μπορούσαμε να τους παρατηρήσουμε κάτω από το νερό, θα βλέπαμε ότι τα θωρακικά πτερίγια βρίσκονται σε οριζόντια θέση και το στόμα σχεδόν κλειστό. Σημάδι ότι ο καρχαρίας είναι ήρεμος. Όμως οι καρχαρίες είναι από τη φύση τους περίεργοι και τους αρέσει να ερευνούν το περιβάλλον γύρω τους. Συχνά πλησιάζουν τους ανθρώπους για να διερευνήσουν τι είναι, τι είδους ζώα έχουν μπροστά τους. Αυτή η συμπεριφορά είναι ιδιαίτερα συχνή σε κάποια συνήθιστη παρουσία στο περιβάλλον τους, όπως δίτες με εξοπλισμό ή αντικείμενα που επιπλέουν. Τα σημάδια εξερευνητικής συμπεριφοράς περιλαμβάνουν αργές κυκλικές κινήσεις γύρω από τον άνθρωπο. Πλησιάζουν με αργό ρυθμό και σχεδόν διστακτικά, ενώ στη συνέχεια ξεκινάνε με ήπια αγγίγματα με το ρίχος τους ή ακόμα και με τα πτερίγια τους. Η συνέχεια ίσως φέρει διερευνητικά δαγκώματα, χωρίς πρόθεση θανάτωσης όμως, γνωστά και ως tri-bites. Στην ουσία κουμπάνε απαλά τα δόντια τους στο αντικείμενο που ερευνούν. Αξίζει να σημειωθεί ότι αυτά τα δοκιμαστικά δαγκώματα δεν αποτελούν επιθετική συμπεριφορά, αλλά μέσω διερεύνησης. Αφού, όπως έχουμε ξαναπεί, οι καρχαρίες δεν έχουν χέρια για να μας ψηλαφίζουν. Έχουμε παρατηρήσει ακόμα και επιδεικτική κολύμβηση, με το σώμα τους να κάνει καμπύλες zigzag. Zigzag βέβαια δεν κάνουν όλα τα είδη για τους ίδιους λόγους. Άλλα είδη κάνουν για λόγους θύρευσης, άλλα για λόγους εξερεύνησης και άλλα για λόγους άμυνας ή επίθεσης. Σε γενικές γραμμές όμως συμβαίνει το εξής. Οι καρχαρίες στο ρίχος τους έχουν 2 ρουθούνια, δεξιά και αριστερά. Επειδή έχουν πολύ ανεπτυγμένη την αίσθηση της όσφρησης, αν για παράδειγμα το δεξί ρουθούνι πιάσει μια μυρωδιά κάποιου αντικειμένου που χρήζει εξερεύνησης, όπως θύραμα κλπ., ο καρχαρίας θα την ακολουθήσει κολυμπώντας δεξιά. Έτσι, κάνοντας zigzag, προσπαθεί να φέρει τη μυρωδιά και στα 2 του ρουθούνια για να μπορέσει να προσανατολιστεί και να βρει το αντικείμενο ενδιαφέροντός του. Παρ' όλα αυτά, όπως και όλα τα ζώα, οι καρχαρίες μπορούν να έχουν μια πιο επιθετική συμπεριφορά. Και το τονίζω, όπως όλα τα ζώα. Για παράδειγμα, ένα σκύλος, μια γάτα, ένα απρόβατο, μια μέλισσα, ο άνθρωπος. Όλα τα ζώα έχουν και μια πιο επιθετική συμπεριφορά, αν ενοχληθούν από κάτι. Αν πεινάνε ή αν πρόκειται για τον καθορισμό της περιοχής τους. Ποια πρόβατα και κατσίκια μας λες τώρα? Μίλα για καρχαρίες. Τι έκανες subscribe? Όχι, και ούτε θα κάνω. Ορισμένα είδη καρχαριών παρουσιάζουν έντονη αίσθηση επικράτειας, ιδίως σε περιοχές που κυνηγούν. Έχουμε δει βίντεο με μεγάλο λευκό να δαγκώνει έναν άλλο μεγάλο λευκό, μόνο και μόνο επειδή εισήλθε στην περιοχή του.
Τώρα, αν ο άνθρωπος εισέλθει σε μια τέτοια περιοχή, μπορεί να προκαλέσει τον καρχαρία. Σε μια τέτοια κατάσταση, οι καρχαρίες γίνονται νευρικοί και εκείνοι που πρέπει να προσέχουμε. Υπάρχουν σημάδια που διακρίνονται και πρέπει να τα έχουμε υπόψη. Οι καρχαρίες έχουν παρατηρηθεί να χαμηλώνουν σε κάθετη θέση τα θωρακικά τους πτερίγια όταν νιώθουν ενοχλημένοι. Επίσης, θα αρχίσουν να κολυμπάνε με ξαφνικές και γρήγορες κινήσεις, έχοντας το σώμα τους σχεδόν ανοιχτό για να είναι σε ετοιμότητα. Αν εξακολουθήσει να νιώθει άβολα, θα δούμε να πλησιάζει με έντονη ταχύτητα και μετά να αλλάζει αυτόματα κατεύθυνση. Σε αυτές τις περιπτώσεις, ο καρχαρίας δεν επιδιώκει την επίθεση, αλλά προσπαθεί να δείξει στον εισβολέα ότι πρέπει να αποχωρήσει. Εάν η προειδοποίηση αγνοηθεί, υπάρχει αυξημένος κίνδυνος επίθεσης. Αν ένας καρχαρίας ενοχληθεί, παγιδευτεί, τραυματιστεί ή δεχτεί επίθεση, μπορεί να αντιδράσει με βία, όπως οποιοδήποτε άλλο ζώο, και να επιτεθεί. Μάθαμε να ξεχωρίζουμε τα σημάδια επικείμενης επίθεσης και πλέον πρέπει να ανησυχήσουμε όταν ο καρχαρίας αρχίζει να πλησιάζει εξαιρετικά γρήγορα. Εκεί έχουμε απότομες και επιθετικές κινήσεις της ουράς, ενώ τα θωρακικά πτερίγια είναι χαμηλωμένα, όπως είπαμε και πριν. Θα δούμε επαναλαμβανόμενες κυκλικές κινήσεις γύρω από το άτομο, με ολοένα και μικρότερη απόσταση. Το σώμα του κάνει μια παράξενη καμπύλη, σηκώνοντας τη ράχη του. Σε αυτή τη φάση μοιάζει λίγο με τα ζώα της στεριάς όταν βρίσκονται σε άμυνα. Σε αυτή την κατάσταση, ίσως ο καρχαρίας, όχι όμως πάντα, κάνει έντονα δαγκώματα προς το αντικείμενο που τον ενόχλησε. Τονίζουμε σε αυτό το σημείο ότι οι επιθέσεις για να φάει έναν άνθρωπο είναι απειροελάχιστες και συμβαίνουν μόνο σε εξαιρετικά σπάνιες περιπτώσεις. Και δυστυχώς σε μια τέτοια κατάσταση δεν θα δούμε κανένα σημάδι. Το μόνο που μπορούμε να κάνουμε είναι όσα αναφέραμε στον οδηγό ασφαλούς κολύμβησης στο προηγούμενο βίντεο. Για όσους επιθυμούν να διαβάσουν ή ακόμα και να το κατεβάσουν σε μορφή PDF, εννοείται δωρεάν, το link για τον οδηγό ασφαλούς κολύμβησης και τεχνικές απόθεσης καρχαριών βρίσκεται ήδη στην περιγραφή του βίντεο, αλλά και του προηγούμενου. Επίσης, περιμένουμε τα σχόλιά σας σχετικά με οποιαδήποτε ερώτησή σας γύρω από τους καρχαρίες. Έτσι κι αλλιώς όλη η ομάδα βρίσκεται εδώ και απαντάει. Ελπίζουμε να μοιραστείτε αυτά τα βίντεο με τον κόσμο για να μάθουν όσο το δυνατόν περισσότεροι άνθρωποι αυτές τις χρήσιμες πληροφορίες. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like που μας βοηθάει πολύ με τον αλγόριθμο. Εγγραφείτε στο κανάλι μας και ενεργοποιήστε το κουδουνάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις για κάθε νέο μας βίντεο. Στα social θα μας βρείτε εδώ κάτω. Τα λέμε στο επόμενο.